έχει. Αλήθεια, εσύ που ξέρεις αγγλικά τόσο χάλια, πώς λέγεται αυτό? Ποιο? Το γοργόνι και χαρινέχει. Α, αυτό δεν υπάρχει στα αγγλικά. Γιατί? Γιατί οι Αγγλές ταιριάζονται ποτέ. Συχτήρ πρωί-πρωί. Τι είναι, Ζάχο μου? Να τα μαζεύουμε για να το δίνουμε από εδώ μέσα. Πού από εδώ μέσα? Από το μέγα. Έλα, παιδί μου, λουλούδια γρήγορα. Λουλούδια, άφησε τα όλα εδώ. Πόσο κάνουνε? 30.000. Πάρ' τα όλα πίσω. Ξεκινάω το πρωί να έρθω στη δουλίτσα μου σαν καλός εργαζόμενος νέος. Γιατί γελάς τώρα, για τον εργαζόμενο ή για τον νέος? Και για τα δύο, πάνε πακέτο. Τι να σου πω και σε ένα καημένε. Well. How do you do? Well. How do you do? How do you do? Well. Καλά, το πρόσωπο φαίνεται σπαθί, θα γίνει απόψε, χαμός θα γίνει απόψε. Έλα μωρέ, 5-6 λέξεις πασμένες μιλάεις, θα την πάω στα μπουζούκια, μετά το φέρω τούμπα, θα καεί το πελεκούδι. Πελεκούντι. You know Πελεκούντι? Μα δεν μου λέτε, τρελοί είσαστε όλοι σας. Τι είπε? What did you say? Λέω, τρελοί είσαστε όλοι σας. Για πες τι είπε. Λέει, τρελοί είμαστε όλοι μας. Καταπληκτικό, ωραίο, και χιούμορ. Για ρώτησε τώρα, γιατί το λέει αυτό? Why do you say that? Σίγουρα είστε τρελοί, δεν εξηγείται αλλιώς. Από αυτό κάτι έπεσα, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Για εξήγησε το μου. Λέει ότι σίγουρα είμαστε τρελοί. Δεν εξηγείται αλλιώς. Ωραίο. Για ρώτησε τώρα, γιατί επιμένει να το λέει? Γεια σου, Βασιλάκη, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Φέρε μου ένα καφεδάκι σκέτο γιατί οι ζάχαρες παχαίνουν και φέρε μου να τσιμπήσω έτσι για πρωινό κάτι πολύ πρόχειρο, 2-3 καταήφια. Και τι ζήτησα, μαύρες ορχιδές. Ένα καταϊφάκι ζήτησα να φάω. Μη φεύγεις όπου να είναι ξεψυχά. Καλά, μην ξεψυχάς. Περίμενε 5 λεπτά να γυρίσω και ξεψυχάς με την ησυχία σου.